Δεν υπάρχει κάποιος από εμάς που να μην έχει ζηλέψει ένα υπέροχο, αστραφτερό χαμόγελο των celebrities, των stars, των Hollywood stars όπως λέμε. Ακόμα και οι ίδιοι θεωρούν πάρα πολύ σημαντικό να έχουν ένα υπέροχο, λευκό, υγιές χαμόγελο. Δεν μπορούμε δηλαδή να φανταστούμε έναν ηθοποιό όπως ο George Clooney, ο Will Smith, μια τραγουδίστρια όπως η Shakira, η Beyoncé, να τα έχει όλα τέλεια πάνω της, να έχει το τέλειο πρόσωπο, τα τέλεια μαλλιά, την πιο όμορφη επιδερμίδα και φανταστείτε ότι να έχει κίτρινα και τριμμένα δόντια. Είναι αδύνατον ένα star να μην ανησυχεί όσο περνάνε τα χρόνια ότι ένα χαμόγελο που χάνει τη λάμψη του, που είναι πιο τριμμένο, πιο κίτρινο, πιο φθαρμένο, τον κάνει να νιώθει μεγαλύτερος. Φανταστείτε λοιπόν τη Sharon Stone με το πρότυπο μιας μέσης ηλικίας γυναίκας, πραγματικά πάρα πολύ όμορφης, να μην είχε το χαμόγελο αυτό το πανέμορφο που έχει. Σήμερα η τάση στη Νέα Υόρκη, από ποιο ορίζονται δυστυχώς ή ευτυχώς οι τάσεις, ή και στο Λονδίνο, είναι να μιλάμε για φυσικά χαμόγελα. Όλοι οι ηθοποιοί προσπαθούν, όπως λέμε στα αγγλικά, να έχουν ένα perfect imperfect smile. Δηλαδή θέλουμε μια τελειότητα μέσα από μικροατέλειες. Θέλουμε να φαίνονται όλα φυσικά. Αν αναρωτιόμαστε λοιπόν ποιο είναι το μυστικό των stars που έχει αυτό το υπέροχο χαμόγελο, είναι η όξη πορσελάνης. Οι όξη πορσελάνης είναι πολύ λεπτές φλουδές πορσελάνης κάτι σαν κακός επαφής, να φανταστούμε, που τοποθετείται μόνο μας στην μπροστινή επιφάνεια του δοντιού και έτσι βελτιώνεται το χρώμα και το σχήμα.